Κύριος είναι καλός. Είμαστε μαζεμένοι όλοι εδώ στο όνομα του Ιησού Χριστού να Τον λατρεύσουμε με όλη μας την καρδιά. Αμήν. Μπορούμε να σηκωθούμε και σας καλωσορίζουμε και εσάς που μας παρακολουθείτε και χαιρόμαστε που σας βλέπουμε να λατρεύσουμε όλοι μαζί τον Κύριο, να ακούσουμε από το Λόγο Του. Αμήν. Αλληλούια Κύριε, σε ευχαριστούμε. Ας Τον ευχαριστήσουμε, να σηκώσουμε τα χέρια μας στον Κύριο, να στρέψουμε τα μάτια μας σε Εκείνο, να Του πούμε ευχαριστώ Κύριε. Thank you Jesus. What I'll say to you, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord for your goodness. Thank you Jesus. Thank you Lord. Σε ευχαριστούμε Κύριε. Σε ευχαριστούμε Κύριε. Σε ευχαριστούμε Κύριε την αγάπη Σου Κύριε. Σε ευχαριστούμε Κύριε τη χάρη Σου. Σε ευχαριστούμε Ιησού μας. Αλληλούια Κύριε. Σε ευχαριστούμε Κύριε. Στρέφουμε την προσοχή μας σε Σένα Κύριε. Αλληλούια. Και θέλουμε να Σου πούμε σε ευχαριστούμε Κύριε. Θέλουμε να Σε λατρεύσουμε με όλη μας την καρδιά. Με όλο μας το είναι Κύριε. Γιατί είσαι άξιος Κύριε. Είσαι άξιος να δοξαστείς Κύριε. Αλληλούια Κύριε. Αλληλούια. Μόνο ένα πράγμα βγαίνει από το στόμα μας. Ο Θεός είναι καλός. God is good. God is always so good. Ο Θεός είναι μόνο καλός. Αμήν. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Όλοι μαζί. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Το διακηρύξουμε. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός. God is good. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός σε με. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός σε με. Ο Θεός είναι καλός. Ας το διακηρύξουμε. Ο Θεός είναι καλός. Είναι μόνο καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός σε με. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is good. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Ο Θεός είναι καλός. Είναι καλός σε με. Hallelujah, Κύριε. Thank you, Jesus. You are so good. Thank you, Lord. Είσαι καλός, Κύριε. Hallelujah. Θα το φωνάσουμε, Κύριε. Ό,τι και να συμβαίνει, Κύριε. Είσαι καλός, Κύριε. Δοξάζουμε Εσένα, Κύριε. Δοξάζουμε Εσένα και σε ευχαριστούμε, Κύριε. Hallelujah. Είσαι καλός, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Είσαι μόνο καλός, Κύριε. Είσαι μόνο καλός, Κύριε. Είσαι καλός, Κύριε. God is so good. You are good. God is good. God is good all the time. God is good. You are good. You are good to us. You are good with us.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are good. We shouted, you are good. We shouted to you, you are good. Thank you, Jesus. You are good. You are only good. You have every solution. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ο Θεός είναι καλός, ο Θεός είναι καλός, είναι καλός σε με. Ο Θεός είναι καλός, ο Θεός είναι καλός, ο Θεός είναι καλός, είναι καλός σε. God is good. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good. God is good. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. God is so good. He's so good to me. God is so good. He's so good to me. Hallelujah. You are so good to us. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are so good. You are so good. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. You are so good. Thank you, Jesus, for your goodness. Thank you, Lord, for your goodness, for your mercy. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε για τη χάρη σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, τη χάρη σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, την πιστότητά σου, Κύριε. Hallelujah. You are faithful, Lord. Thank you, Jesus. You are so faithful, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy. Only you are worthy. Only you are worthy, Jesus. Only you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Let's sing together. You are worthy. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, you deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Let's sing together. Yes, he's worthy. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Day and night, night and day, worship and rise. Day and night, night and day, worship and rise. Day and night, night
άξιος τιμή. Όλα ξεκινούν και τελειώνουνε με σε. Σου ανήκει δόξα, σου ανήκει δόξα, Κύριε. Είσαι άξιος τιμής. Είσαι άξιος τιμής. Όλα ξεκινούν και τελειώνουνε με σε. Σου ανήκει δόξα. Γιατί θέλουμε, Κύριε, όλη μέρα να σε δοξάσουμε και όλη νύχτα, Κύριε. Όλη μέρα και όλη νύχτα σε προσκυνώ. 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 Όλοι μαζί ας το δοξάσουμε. Όλη μέρα και όλη νύχτα σε προσκυνώ. Όλη μέρα και όλη νύχτα σε προσκυνώ. Όλη μέρα και όλη νύχτα σε προσκυνώ. Όλη μέρα και όλη νύχτα είσαι άξιος τιμής. Πες το ότι είναι άξιος. Είσαι άξιος τιμής. Όλα ξεκινούν και τελειώνουνε με σε. Σου ανήκει δόξα. Σου ανήκει δόξα, Κύριε. You're worthy of it all. You're worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, you deserve the glory. You're worthy of it all. You're worthy of it all. From you are all things, and to you are all things. You deserve glory. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, we give you all the glory. From you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. From You are all things, to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. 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 Be glorified, Lord. Να δοξαστείς, Κύριε. Be glorified. Να δοξαστείς, Κύριε. Hallelujah. Αλληλούια. From you are all things, Από σένα είναι τα πάντα, Κύριε. and unto you are all Και για things. σένα είναι τα πάντα, Κύριε. Hallelujah. Be glorified. Να δοξαστείς. Be glorified. Να δοξαστείς. Be glorified in this nation. Να δοξαστείς σε αυτό το έθνος. Be glorified in our families. Να δοξαστείς μέσα στις οικογένειές Be μας. glorified in our Να lives. δοξαστείς μέσα στις ζωές μας. Be glorified, Lord. Κύριε, να δοξαστείς. Be glorified. Να δοξαστείς. Oh, we praise you this evening, Lord. Σε δοξάζουμε απόψε, Κύριε. We thank you this evening. Και σε ευχαριστούμε απόψε. For you are good. Γιατί είσαι καλός. You are worthy. Και είσαι άξιος. And there is none like you.
Και κανένας άλλος δεν σου μοιάζει. There is none like you. Κανένας δεν σου μοιάζει. Oh, and we love you, Lord. Σ' αγαπάμε, We Κύριε. love you so much. Σ' αγαπάμε τόσο πολύ. Father God, Πατέρα μας και Θεέ μας. again, we commit everything tonight to you. Και πάλι, Κύριε, όλα τα αφιερώνουμε σε Σένα απόψε. Have your way in this place. Να γίνει το δικό Σου θέλημα εδώ μέσα. Pour out your Spirit. Να εκχέσεις εσύ το πνεύμα Σου. Holy Spirit, Άγιο Πνεύμα, you are welcome here. είσαι ευπρόσδεκτος εδώ μέσα. Refresh, Να μας αναζωογονήσεις. anoint, Να μας χρήσεις. strengthen. Να μας δυναμώσεις. Oh, have your way. Να γίνει το θέλημά Have Σου. your way. Να γίνει το θέλημά We Σου. thank you, Father. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα. We thank you for being faithful. Σε ευχαριστούμε που είσαι πιστός. We thank you for being good. Σε ευχαριστούμε που είσαι καλός. We thank you, Lord, for being true. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, που είσαι αληθινός. We thank you, Lord, for having a plan for our lives. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, που έχεις ένα σχέδιο για τις ζωές μας. And we thank you, Lord, for making a way. Και σε ευχαριστούμε, Κύριε, που έχεις ανοίξει το δρόμο. And we thank you, Lord, that you demolish every single plan that the enemy may have for us. Και σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί εσύ καταρρίπτεις κάθε σχέδιο που μπορεί ο εχθρός να έχει κάνει εναντίον μας. We thank you, Lord, Σε ευχαριστούμε, Κύριε, for everything. για όλα. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Amen, amen, amen. Αμήν Praise και αμήν God. και αμήν. Δόξα στον Κύριο. Hallelujah. Αλληλούια. Are you ready Είστε έτοιμοι to receive? να λάβετε? Let's get all we can from the Lord tonight. Ας πάρουμε όσο περισσότερα μπορούμε από τον Κύριό μας απόψε. Thank you, Eleni. Ευχαριστούμε την Ελένη. Hallelujah. Are you still fasting? Anybody still fasting? Είστε ακόμα στην νηστεία, δεν ξέρω αν συνεχίζει κανένας ακόμα. So this is what I was thinking. Γιατί σκεφτόμουν το εξής. That as a church, Ότι σαν εκκλησία that we choose a day once a week που επιλέγουμε μια μέρα την εβδομάδα, to fast and pray. να επιλέξουμε μια μέρα την εβδομάδα για προσευχή και νηστεία. I'm praying about it. Προσεύχομαι βέβαια, για να έχω ξεκάθαρη Amen. οδηγία. Hallelujah. Αλληλούια. And so, yeah, we might just do that just to continue. Και μπορεί να το κάνουμε αυτό έτσι απλά για να συνεχίσουμε. Amen. I want what God wants. Θέλω αυτό που θέλει ο Θεός. Not only for me, Και όχι μόνο για μένα, but for all of you. αλλά και για όλους εσάς. I want what God wants. Θέλω αυτό που θέλει ο Θεός. Even those of you watching online, Ακόμα και σε εσάς που μας βλέπετε από το διαδίκτυο. welcome. Sorry. Welcome. Καλώς ήρθατε. It's so good to have you all with us. Είναι υπέροχο που σας έχουμε κοντά μας. Praise God. I want what God wants for you. Δόξα σε ο Θεός, θέλω αυτό που θέλει ο Θεός για σας. Amen. So we need to press in. Πρέπει λοιπόν να το πιέσουμε να πάμε μπροστά. We're not going to beg God. Δεν εκλιπαρούμε τον Θεό, We don't need to try. ούτε δοκιμάζουμε. We just need to be. Απλά είμαστε. And in that time of prayer and fasting, Και μέσα σε αυτό το χρόνο της προσευχής και της νηστείας, we draw close to Him πλησιάζουμε τον Θεό so that we can hear. για να μπορούμε να τον Our ακούσουμε. hearing becomes clearer. Και η ακοή μας να γίνεται Our ξεκάθαρη. understanding becomes deeper. Και η σύνεσή μας, η κατανόησή μας να γίνεται βαθύτερη. Our revelation becomes greater. Και η αποκάλυψή μας να γίνεται ευρύτερη. And we keep God in front of us. Και πάντοτε έχουμε μπροστά μας τον Θεό. Hallelujah. We don't forget Δεν ξεχνάμε whose we are, σε ποιον ανήκουμε what we are, και ποιοι είμαστε how to be. και πώς να είμαστε. Amen. Αμήν. Hallelujah. Αλληλούια. You know, Pastor Imad right now, who's teaching the Farsi church, the Farsi service, Αυτή τη στιγμή ο Πιμένας Εμάντ, ο οποίος διδάσκει την συνάθρηση των ομιλούντων Φαρσί, Ιρανικά. all of these people were Muslims before. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που απαρτίζουν αυτή την εκκλησία είναι πρώην μουσουλμάνοι. So they don't know how to be, Επομένως δεν ήξεραν πώς να είναι. how to be Christians, Πώς να είναι χριστιανοί. how to commune with God. Πώς να επικοινωνήσουν με τον Θεό. They have no reference point. Δεν είχαν κανένα σημείο αναφοράς. You know, they just know Islam. Το μόνο που ήξεραν ήταν το Ισλάμ. And there's no communion with God. Και στο Ισλάμ φυσικά δεν υπάρχει η συγκοινωνία του ανθρώπου με τον You know, Θεό. there's no personality. You have a personality, you be you. Δεν υπάρχει η έννοια καν του ατόμου της προσωπικότητας, το να μπορείς να είσαι ο εαυτός σου. You have an identity. Το να έχεις μια ταυτότητα. Amen.
With God, you are who God made you to be, and you're in Him and with Him. Ενώ όταν είσαι με τον Θεό, είσαι αυτός που ο Θεός έπλασε να είσαι και ζεις και είσαι μαζί Του, υπάρχεις μαζί Του. But sometimes we forget. Αλλά κάποιες φορές ξεχνάμε. You know, as we get caught up in life, Καθώς μπαίνουμε στη ρουτίνα της ζωής and you know things happen, και διάφορα πράγματα προκύπτουν and we're dealing with this and we're dealing with that. και έχουμε να αντιμετωπίσουμε τη μία το ένα, την άλλη κάτι άλλο. So it's good to remain close, Είναι φυσικά, επομένως είναι καλό να παραμένουμε πλησίον του to Θεού have that relationship as a priority, και να βάζουμε τη σχέση μας με τον Θεό σαν προτεραιότητα. to remember how to be, Και να θυμόμαστε πώς να to είμαστε, remember to lean on God, να μάθουμε να στηριζόμαστε πάνω στον to Θεό, trust God, να εμπιστευόμαστε τον that Θεό, God has a plan, ότι ο Θεός έχει το σχέδιό Του, God has a way. ότι ο Θεός έχει έτσι κι αλλιώς τον τρόπο. Amen. And even I was just telling Carlos today, Μιλούσα με τον Κάρολο σήμερα, even if we sometimes might miss it, ακόμα και αν κάποιες φορές παραλείψουμε κάτι, αποτύχουμε σε κάτι, God can redeem it. και πάλι ο Θεός μπορεί να το διορθώσει. God can redeem it. Ο Θεός μπορεί να το διορθώσει. He's the Redeemer. Γιατί είναι ο λυτρωτής Hallelujah. He's good. και είναι πανάγαθος. Amen. But we've got to stay close to Him Επομένως, εμείς πρέπει να παραμένουμε συνδεδεμένοι to μαζί allow Του, Him to move, για να το επιτρέπουμε να so we κινείται όπως don't θέλει block God's moves. και να μην γινόμαστε εμείς εμπόδιο στις κινήσεις που You θέλει know, να the κάνει ο Θεός. blessings coming and we block it and we stop it. Να έρχονται όλες αυτές οι ευλογίες πάνω μας, αλλά εμείς να κάνουμε κινήσεις που τις μπλοκάρουν και τις σταματάνε. Amen. Keep your mouth right. Κράτα το στόμα σου σωστό. Keep your mouth right Κράτα το στόμα σου σωστό. all the time. Συνέχεια. Watch what you say Πρόσεξε τι λες and who you say it to. και σε ποιον το λες. Amen. Αμήν. Watch. Πρόσεχε. Praise God. Αλληλούια. Hallelujah. And for those of you who don't know what I'm talking about, Και για εσάς που δεν γνωρίζετε τι ακριβώς λέω αυτή τη στιγμή, make sure whatever you're saying φροντίστε κάθε τι που λέτε is in agreement with the Word of God. να συμφωνεί με αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Not with theology, Όχι με την όποια θεολογία, not with the theory of God, ούτε με κάποια θεωρία σχετικά με τον Θεό, but with His Word. αλλά με τον Λόγο που έδωσε ο Θεός. And what His Word says. Αλλά με τον λόγο με αυτά που γράφει ο δικός του ο Λόγος. So let what you say be what His Word says. Επομένως, φρόντισε αυτά που βγαίνουν από το στόμα σου να είναι τα λόγια που λέει ο Θεός μες στον Λόγο Του. Amen. Αμήν. Hallelujah. Αλληλούια. So we've been talking about prayer and fasting. Μιλάμε λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει να μιλάμε για την προσευχή και την νηστεία. Hallelujah. Αλληλούια. We looked at definitions of prayer, what prayer is. Είδαμε διάφορους ορισμούς για την προσευχή, τι ακριβώς είναι η προσευχή. We looked at the 6 most important things in prayer. Είδαμε τα 6 σημαντικότερα σημεία στην προσευχή. Amen. If you missed it, go back and watch it. Αν χάσατε αυτά τα μηνύματα, πηγαίνετε πίσω στο υλικό που έχουμε στο διαδίκτυο και παρακολουθήστε τα. Remember, we pray to the Father in the name of Jesus. Θυμόμαστε ότι προσευχόμαστε στον Πατέρα Θεό στο όνομα του Ιησού Χριστού. We believe that we have received. Το κάνουμε αυτό πιστεύοντας ότι έχουμε λάβει. We forgive when we pray. Όταν στεκόμαστε στην προσευχή, να φροντίζουμε να συγχωρούμε ό,τι υπάρχει. We depend on the Holy Spirit. Βασιζόμαστε πάντα στο Άγιο Πνεύμα. Amen. Hallelujah. Praise God. Δόξα στον Κύριο. And then we spoke about 7 steps to answer prayer. Μετά μιλήσαμε για τα 7 βήματα για τις απαντήσεις στην προσευχή. Decide what you want from God and be definite. Πρώτο, να αποφασίζεις τι θέλεις να ζητήσεις από τον Θεό και να είσαι συγκεκριμένος. Read scriptures, the word that promises you the answers. Δεύτερο, διάβασε τον Λόγο του Θεού, τις γραφές οι οποίες σου εγγυώνται, σου υπόσχονται αυτές τις απαντήσεις. Ask God for the things you want. Ζήτα από τον Θεό όλα αυτά που θέλεις. Είναι το επόμενο. Amen. Ask. A lot of people think, oh, well, God knows. No, yeah, but I don't really have to ask. You ask. Πολλοί άνθρωποι σκέφτονται, εντάξει, ο Θεός ήδη ξέρει τι θέλω, επομένως δεν χρειάζεται εγώ να του το ζητήσω, ενώ ο Λόγος του λέει ότι πρέπει να το ζητήσουμε. Of course, you must believe you receive exactly what you ask for. Το επόμενο είναι να πιστεύουμε ότι λαμβάνουμε ακριβώς αυτό που ζητήσαμε από τον Θεό. Refuse to doubt. Μετά, αρνήσου να αμφιβάλλεις.
and meditate on the promise Το επόμενο, συλλογήσου, αναλογήσου τις υποσχέσεις. and always give God the praise. Και τέλος, πάντοτε να δοξολογείς, να επενείς τον Θεό. Amen. Thank you, Lord. Σε ευχαριστώ, Κύριε All μου. because of God. Όλα στον Θεό τα χρωστάω. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Δοξασμένο το όνομά Amen. του. So today I want to start looking at 5 hindrances to answered prayer. Σήμερα λοιπόν θέλω να δούμε τα 5 εμπόδια για τις απαντήσεις στην προσευχή μας. We don't want our prayer to be hindered in any way. Φυσικά εμείς δεν θέλουμε οι προσευχές μας να βρίσκουν κανένα εμπόδιο. So we're going to make sure that we understand and that we've got it right. Επομένως εμείς πρέπει να φροντίζουμε να καταλαβαίνουμε το τι συμβαίνει και να κάνουμε τα πράγματα όπως πρέπει. So the first hindrance Το πρώτο εμπόδιο λοιπόν is bitterness. είναι η πικρία. Bitterness. Η πικρία. We don't want any bitterness. Δεν θέλουμε ίχνος πικρίας μέσα μας. Hallelujah. Αμήν. Get rid of bitterness. Να εξεφορτωνόμαστε την οποιαδήποτε πικρία. Amen. The problem with bitterness Τώρα το πρόβλημα με την πικρία is that it spreads very rapidly. είναι ότι εξαπλώνεται με ραγδαίους ρυθμούς. And it's very difficult to contain it once it's been released. Και από τη στιγμή που θα εξαπολυθεί, είναι πολύ δύσκολο να περιοριστεί. And it can quickly contaminate everyone around us. See, not only you, but everyone around us. Και μπορεί κιόλας να μολύνει, να μεταδοθεί και στους ανθρώπους που είναι γύρω μας. Επομένως, δεν περιορίζεται μόνο σε εμάς. And if we remain bitter, Αν λοιπόν εμείς παραμείνουμε σε πικρία, we can never pray with a clean heart. δεν θα μπορούμε σε καμία περίπτωση να προσευχόμαστε με μια καθαρή καρδιά. So let's turn with me to Matthew chapter 6. Πάμε λοιπόν στο Ματθαίο στο 6. Amen. Αμήν. You guys can all say amen when you get there. Μόλις το βρείτε πείτε όλοι αμήν. Hallelujah. Ματθαίος κεφάλαιο 6. Let's look at verse 7. Να δούμε το εδάφιο 7. When you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they'll be heard for their many words. Και όταν προσεύχεστε να μην επαναλαμβάνετε τα ίδια ξανά και ξανά όπως οι εθνικοί, επειδή νομίζουν ότι με την πολυλογία τους θα εισακουστούν. So here we find Jesus praying. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τον Ιησού Χριστό να προσεύχεται You know, when the disciples asked him, teach us how to pray. και οι μαθητές του τον ρώτησαν και τους ζήτησαν να τους διδάξει να προσεύχονται. When you pray, don't use vain repetitions. Λέει λοιπόν όταν προσεύχεστε να μην επαναλαμβάνετε, να μην κάνετε μάτες επαναλήψεις. So don't just say words to say words. Με άλλα λόγια, μην λέμε απλά λόγια έτσι απλά για να τα πούμε. Well, it's a good prayer if I pray for 30 minutes. Εντάξει, για να είναι καλή, αποτελεσματική προσευχή πρέπει να προσευχηθώ 30 λεπτά. It's an okay prayer if I pray for 20 minutes. Εντάξει, και με τα 20 λεπτά, είναι αποδεκτή. 10 minutes, less than 10 minutes is not even prayer. Εντάξει, κάτω από 10 λεπτά, παιδιά, δεν είναι καν προσευχή. We see Jesus pray in one sentence. Αλλά βλέπουμε σε πολλά σημεία τον Ιησού να προσεύχεται με μία και μόνο φράση. We also see him spending the whole night in prayer. Άλλες φορές τον βλέπουμε να περνάει ολόκληρη τη νύχτα προσευχόμενος. It's not about the amount of words you use. Επομένως, δεν παίζει κανένα ρόλο το ποσό, ο αριθμός των λέξεων που It's χρησιμοποιείς. about your heart. Αυτό που παίζει ρόλο είναι η καρδιά σου. Amen. So don't just try and say things. When you've got nothing else to say, pray in tongues. Μην προσπαθείς λοιπόν έτσι απλά να βρίσκεις βαρύγδουπα λόγια, γενικά λόγια. Όταν δεν έχεις κάτι άλλο να πεις με τα λόγια σου, προσευχήσου εν πνεύματι. And if you're finished, you're finished. Και αν τελείωσε η προσευχή, τότε τελείωσε. Don't force it. Μην το πιέζεις. Wait on the Lord. Πρόσμηνε τον Κύριο. Just wait. Let him talk. Sorry? Let him talk. Πρόσμηνε τον Κύριο και άσε εκείνον να μιλήσει. So therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need of before you ask Him. Μην εξομοιωθείτε λοιπόν με αυτούς, επειδή ο πατέρας σας ξέρει από ποια πράγματα έχετε ανάγκη, πριν εσείς θα ζητήσετε από αυτόν. So it doesn't say your Father knows the things you have need of, therefore don't ask Him. Δεν λέει μην ζητήσετε τίποτα γιατί ο πατέρας σας ξέρει από ποια πράγματα έχετε ανάγκη πριν τα ζητήσετε από αυτόν. God knows, Ο Θεός τα ξέρει. but we have to ask. Και πάλι
όμως εμείς πρέπει να ζητάμε? Because your asking is faith in action. Γιατί το να ζητάς σημαίνει ότι εφαρμόζεις την πίστη σου. Amen. That's your faith. Είναι η πίστη σου. Hallelujah. Hallelujah. Even an unbeliever knows that God knows everything. Ακόμα και ένας μη χριστιανός ξέρει ότι ο Θεός έτσι κι αλλιώς τα ξέρει όλα. But he doesn't ask God for anything because he doesn't believe. Αλλά δεν πάει να ζητήσει τίποτα από τον Θεό γιατί πολύ απλά δεν πιστεύει. Amen. So it says, in this manner pray. Λέει, παρακάτω λέει, έτσι λοιπόν να προσεύχεστε εσείς. Our Father in heaven, hallowed be your name. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, ας αγιαστεί το όνομά σου. See, that name is important. Το όνομα του Θεού, λοιπόν, το αγιαστήτο το όνομά σου είναι πάρα πολύ σημαντικό. No, name is important. Το όνομα είναι πολύ σημαντικό. Because a name, it tells you about the person. Γιατί το όνομα φανερώνει το άτομο, το In the πρόσωπο. name is the authority the person has. Μέσα στο όνομα βρίσκεται η εξουσία που φέρει αυτό το πρόσωπο. In the name is the identity. Βρίσκεται η ταυτότητα. In the name, you know what that person could do. Και ξέρεις, μπορείς να καταλάβεις τι εστί αυτό το πρόσωπο και τι μπορεί να κάνει. Let me be safe. 7 years ago, Πριν από 7 χρόνια, if I had to say the name Mitsotakis, αν έλεγα το όνομα Μητσοτάκης, Κυριάκος. Kyriakos, thank you. Kyriakos Mitsotakis, Αν έλεγα Κυριάκος Μητσοτάκης, there was only so much he could do. δεν σήμαινε και πολλά, ας πούμε, σε εξουσία αυτό το όνομα. But σε επιρροή. now, Αυτή τη στιγμή όμως, when you say that name, όταν λες Κυριάκος Μητσοτάκης, there's a lot he can do αντιπροσωπεύει πολλές περισσότερες, ας πούμε, επιρροές, δυνατότητες. because of his position and because of the authority that he has. Εξαιτίας της θέσης που κατέχει και εξαιτίας της εξουσίας που μπορεί να ασκήσει. So the name will reveal to you. Επομένως, το όνομα θα σου φανερώσει. Amen. And that God has many names. Και ο Θεός έχει συστηθεί με πολλά ονόματα. And μες that's στη why it Βίβλο. says, hallowed be your name. Γι' αυτό και λέει αγιαστήτο το όνομά σου. Jehovah Jireh, Βρίσκουμε το όνομα Γιαχβέ Ήρε, my provider. που σημαίνει ο προμηθευτής. You know, so you're saying, Jehovah, my provider. Όταν τον αποκαλείς έτσι, λες Θεέ μου, είσαι ο προμηθευτής μου. You're approaching him as your provider. Και τον προσεγγίζεις ως προμηθευτής σου. You're calling that provider because you believe and you know that he can provide. Και τον αποκαλείς προμηθευτή επειδή ξέρεις ότι εκείνος προμηθεύει τα πάντα, παρέχει τα πάντα. Jehovah, my healer. Γιαχβέ, ο θεραπευτής μου. Hallelujah. You're approaching him as healer. Και τον πλησιάζεις ως θεραπευτή. When you need financial breakthrough, you don't go to Jehovah the healer. You might want him to heal your finances, but you don't go to Jehovah the healer. Όταν χρειάζεσαι βοήθεια στα οικονομικά σου, δεν θα προσεγγίσεις τον Θεό ως Θεό που είναι ο θεραπευτής, παρόλο που θα θέλεις λίγο να γιατρέψει τα οικονομικά σου, You βέβαια. know, or the provider, well, I want him to provide my health. No, you go to, you approach God, and you approach God for who he is, and through his hallowed be your name, you know who he is and what he can do. Όχι, προσεγγίζεις τον Θεό σύμφωνα με αυτό που ο ίδιος είναι, που είναι τα πάντα. Γι' αυτό και αγιάζεις το όνομά του, γιατί δείχνει το ποιος είναι. Then he says, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Έτσι, μετά λέει, συγγνώμη, ας έρθει η βασιλεία σου, ας γίνει το θέλημά σου, όπως στον ουρανό, έτσι και πάνω στη γη. You're yielding. Παραδίδεσαι λοιπόν. You're yielding your will, what you want, God. Let it be according to what you want and as you have purposed. Παραδίδεις λοιπόν το δικό σου θέλημα κάτω από το θέλημα του Θεού και διακηρύττεις ότι Κύριε μου, προτεραιότητά μου είναι το δικό σου θέλημα και η δική σου σκοπή. Give us our daily bread. Sorry. Give us our daily bread. Τον άρτον ημών των επιούσιων. You are acknowledging that everything you have is from him. Λέει το αναγκαίο μας ψωμί δώσε σε εμάς σήμερα και με αυτόν τον τρόπο αναγνωρίζεις ότι κάθε ίχνος ζωής που έχεις πάνω σου προέρχεται από εκείνον. Lord, what I need for today, what I have, it's from you. Ό,τι, Κύριε μου, χρειάζομαι για να ζήσω σήμερα, από σένα θα έρθει. Amen. Αμήν. And forgive us our debts as we forgive our debtors. Και συγχώρεσε σε εμάς τις αμαρτίες μας όπως και εμείς συγχωρούμε σε αυτούς Very που important. αμαρτάνουν σε εμάς. Πάρα πολύ σημαντικό. Amen. Αμήν. Remember your forgiveness Να θυμάσαι τη συγχώρεση που εσύ έχεις να δώσεις. as you have forgiven. Τη συγχώρεση που έλαβες καθώς και εσύ συγχωρείς. As we have forgiven, as we have. Hallelujah. We walk in forgiveness and therefore we forgive. Όπως λέει το αρχαίο, ως και εμείς αφίεμεν, συγχωρούμε δηλαδή αυτούς που αμαρτάνουν σε εμάς. Επομένως, πορευόμαστε μέσα στη συγχώρεση του Θεού. Amen. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever and ever. Amen.
Και μη μας φέρεις μέσα σε πειρασμό, αλλά ελευθέρωσέ μας από τον πονηρό, επειδή δική σου είναι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα στους αιώνες. Αμήν. Now here's a key. Εδώ βλέπουμε ένα κλειδί. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Στο 14, επειδή αν συγχωρέσετε στους ανθρώπους τα πτέσματά τους, θα συγχωρήσει και σε εσάς ο ουράνιος πατέρας σας. But if you do not forgive men their trespasses, Αν όμως δεν συγχωρήσετε στους ανθρώπους τα πτέσματά τους, bitterness, αυτό είναι πικρία, πικρία, I will not forgive you. I will hold on to it. I will never forget what you did to me. δεν θα σε συγχωρέσω ποτέ, θα το κρατάω για πάντα και ποτέ δεν πρόκειται να ξεχάσω τι μου έκανες. Neither will your Father forgive your trespasses. Ούτε ο πατέρας σας θα συγχωρήσει σε εσάς τα πτέσματά σας. See, we need to forgive. Πρέπει να συγχωρούμε. When we don't forgive, there's bitterness. That's the root of bitterness. Unforgiveness is the root of bitterness. Όταν δεν συγχωρούμε, αυτό γίνεται ρίζα πικρίας. Η ασυγχωρησία είναι η ρίζα της πικρίας. Psalm 66, Ψαλμός 66, hallelujah, in verse 18. 18 το εδάφιο. It says, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. Συγγνώμη. Okay. 66, 18. Αν θωρούσα αδικία στην καρδιά μου, ο Κύριος δεν θα άκουγε. I'm going to read it out of the Amplified Bible. Θα σας το διαβάσω από την επεξηγηματική αγγλική μετάφραση. Once I can find it. Μόλις το βρω. Amen. Thank you, Lord. Here we go. If I regard sin and baseness in my heart, Αν έβλεπα αμαρτία και αδικία μέσα στην καρδιά μου, that is, if I know it is there and do nothing about it, δηλαδή αν ξέρω ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα μέσα στην καρδιά μου και δεν κάνω τίποτα γι' αυτό, the Lord will not hear me. ο Κύριος δεν θα με άκουγε. Amen. That's a hindrance to answered prayer. Αυτό βλέπουμε λοιπόν ότι είναι ένα εμπόδιο για να λάβεις την απάντηση στην προσευχή σου. The Lord will not hear you. Ο Κύριος δεν θα σε You've got to be ακούσει. able to pray with a clean heart. Πρέπει να μπορούμε να προσευχόμαστε με καθαρή καρδιά. Oh, but God will understand. No, He doesn't. Ναι, αλλά ο Θεός έχει κατανόηση σε αυτά τα πράγματα. Όχι, δεν έχει. He is holy. Ο Θεός είναι Άγιος. He is holy. Είναι Άγιος. Don't forget we have a holy God. Ας μην ξεχνάμε ποτέ ότι ο Θεός μας είναι Άγιος. Amen. Don't be too, because you're familiar with Him, don't be familiar with Him. Το γεγονός ότι έχεις οικειότητα με τον Θεό δεν πρέπει να σε κάνει να εξοικειώνεσαι με τα πάντα. It's not your buddy. Δεν είναι το φιλαράκι σου. He is God. Είναι ο Θεός. And we have a reverence for Him. Και πάντοτε πρέπει να έχουμε βλάβη απέναντι You know, του. yes, I'm a friend of God. Ναι, λογαριάζομαι για φίλος του Θεού, Amen. But, you're a friend of the King. αλλά είναι σαν να είσαι φίλος με έναν αυτοκράτορα, με έναν βασιλιά. You're not a buddy. Δεν είστε φιλαράκια. Even if you grew up with Him and you were best friends. Ακόμα και αν μεγαλώσατε μαζί, είστε οι καλύτεροι φίλοι. I'm best friends with God. Είμαστε οι καλύτεροι φίλοι με τον Θεό. Oh, you must have. Well, I am. Ο I'm Ποιμένας- best friends. I'm best ο friends with God. Ο Ποιμένας είναι ο καλύτερος φίλος με τον Θεό. It's not my buddy. Και πάλι δεν σημαίνει ότι είναι το φιλαράκι μου. He's God. Εκείνος, η ταυτότητά του είναι να είναι ο Θεός. Let's not forget that. Ας μην το ξεχνάμε αυτό. Amen. And Amen. that will hinder. Γιατί αυτό θα φέρει εμπόδια. Oh, God understands. No, He doesn't. Έλα μωρέ, ο Θεός έχει κατανόηση. Όχι, δεν έχει κατανόηση. He is holy. Είναι Άγιος. He is holy. Είναι Άγιος. Amen. Αμήν. Let's look at Ephesians chapter 4. Να δούμε στους Εφεσίους 4. And it's so clear here. Και είναι ξεκάθαρο αυτό που λέει In εδώ. verse 31, Στο 31. let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. Και, συγγνώμη, κάθε πικρία και θυμός και οργή και κραυγή και βλασφημία
Ας αφαιρεθεί από εσάς με κάθε κακία. Okay. Malice. Κακία. Trying to turn somebody against somebody else. Αυτή η κακία που προσπαθείς να στρέψεις τον έναν ενάντια στον άλλον. Asking them questions. What do you think about this? Or what do you feel about that? Trying to awaken something in them. Και μπορεί να έρχεται με μια μορφή αθώων ερωτήσεων. Βρε παιδί μου, αυτό πώς σου φάνηκε ή πες μου πώς ένιωσες όταν έγινε αυτό ή το άλλο πράγμα. Ενώ στην πραγματικότητα πας να σκαλίσεις μια κατάσταση. We need to put that away. Όχι, αυτά πρέπει να τα βάζουμε στην άκρη. All bitterness Κάθε πικρία and all unforgiveness. και ασυγχωρησία. Hallelujah. Thank you, Lord. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. So don't let bitterness hinder your prayers. Ας μην αφήνουμε λοιπόν την πικρία να αποτελεί εμπόδιο στις προσευχές μας. The other hindrance to prayer is hypocrisy. Ένα άλλο εμπόδιο στην προσευχή μας είναι η υποκρισία. You know, some people fail to get their prayers answered because they're just going through the motions. I know what to say, I know how to say it, and I'm just saying it. Κάποιοι άνθρωποι αποτυγχάνουν να δουν απάντηση στις προσευχές τους επειδή απλά κάνουν μηχανικά κάποιες κινήσεις. Ξέρουν τα σωστά λόγια, ξέρουν τι να προσευχηθούν, ξέρουν και πώς να το κάνουν και απλά το κάνουν μηχανικά. Jesus warned against praying just to be seen. Ο Ιησούς όμως μας έδωσε προειδοποίηση για το τι θα γίνει αν προσευχόμαστε μόνο και μόνο για να μας βλέπει ο κόσμος, για το Θεαθήνε. Let's look at James chapter 5. Να διαβάσουμε στον Ιάκωβο, στο κεφάλαιο 5. Hallelujah. Αλληλούια, Κύριε. And verse 16. Και στο εδάφιο 16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. Να εξομολογήσετε ο ένας τον άλλον τα πτέσματά σας και να προσεύχεστε ο ένας για τον άλλον για να γιατρευτείτε. Healing. Θεραπεία, γιατριά. Because of your confession. Γιατί με την Because of your confession. γιατί εξαιτίας της εξομολόγησης που λέει εδώ And your prayer. και της προσευχής. Not for yourself. Όχι για τον εαυτό σου, For another. αλλά για κάποιον άλλον. For another. Για κάποιον άλλον άνθρωπο. Amen. Hallelujah. And not just another person that you like or love. Well, we Yeah. love everybody. Not just somebody that you like, but there's some people that it's hard to pray for. Pray for them. Και δεν εννοεί μόνο προσευχή για κάποιον τον οποίον συμπαθείς. Εντάξει, τον αγαπάς εννοείται ως χριστιανοί, αγαπάμε κάθε άνθρωπο. Αλλά όχι μόνο να προσευχόμαστε για εκείνους που συμπαθούμε, αλλά να προσευχόμαστε για ακόμα και αυτούς που μας είναι δύσκολο να συμπαθούμε. And look at this. Και να δούμε τι λέει εδώ. No hypocrisy here. Χωρίς υποκρισία. The effective... No, δεν βρίσκουμε υποκρισία εδώ. There's no hypocrisy here. Δεν υπάρχει εδώ υποκρισία. The effective, fervent prayer of a righteous man avails much. Πολύ ισχύει η δέηση του δικαίου που γίνεται ένθερμα. Amen. Αμήν. Hallelujah. Αλληλούια. Fervent prayer. Η ένθερμη προσευχή. That's a sign of genuine communication with God. Και αυτό είναι ένα σημάδι γνήσιας επικοινωνίας με τον Θεό. We want our prayers to avail much. Θέλουμε λοιπόν πολύ να ισχύουν οι προσευχές μας. Amen. Effective, fervent prayers. Ένθερμες, διακαείς προσευχές, οι οποίες έχουν πολύ ισχύ. Hallelujah. Αμήν. No hypocrisy. Δεν βλέπουμε εδώ υποκρισία. Make sure you're earnest, you're heartfelt, your prayers are real. Να φροντίζουμε λοιπόν ότι οι προσευχές μας βγαίνουν από την καρδιά μας και ότι είναι ειλικρινείς. Remember this, we just said it earlier. Να θυμάστε αυτό, το είπαμε και νωρίτερα. God knows anyway. Ούτως ή άλλως ο Θεός τα ξέρει όλα. God knows. Ήδη τα ξέρει όλα ούτως ή Who are you άλλως. praying to? Σε ποιον προσεύχεσαι? You're praying to God. Στον Θεό προσεύχεσαι. Who are you praying for? Για ποιον προσεύχεσαι? Not the people watching. Όχι για αυτούς που μπορεί να σε παρακολουθούν. Amen. Hallelujah. You're praying for answered prayer. Προσεύχεσαι για να πάρεις απάντηση στην προσευχή σου. So you're praying to God, not the people watching or the people who know that it doesn't matter about them. Επομένως, όταν προσεύχεσαι, απευθύνεσαι στον Θεό.
δεν απευθύνεσαι στους ανθρώπους που είναι εκεί και μπορεί να σε ακούνε ή να σε παρακολουθούν, γιατί δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Amen. Αμήν. Back to Matthew 6 Επιστρέφοντας στο κατά Ματθαίο 6 and verse 5. και εδάφιο 5. And when you pray, you shall not be like the hypocrites. Και λέει λοιπόν όταν προσεύχεστε να μην, όταν προσεύχεσαι, να μην είσαι σαν τους υποκριτές. My Bible has another word for that. Εδώ η βίβλος μου δίνει και μια άλλη λέξη γι' αυτό. Don't be like the pretenders. Μην προσποιείσαι. We're not pretending here. Μην προσποιείσαι. Δεν περνάνε προσποιήσεις εδώ. If it's a pretend prayer, you're going to get pretend results. Άμα είναι μία προσποιητή, μία κάλπικη προσευχή, τότε δεν θα έχεις και αποτελέσματα. So save your breath. Οπότε φύλα καλύτερα τα λόγια σου. Oh no, but I want people to see that I'm praying. I want them to think I'm holy because I need something from them, or I want to manipulate them, or whatever reason you're doing it for, I don't know. Ναι, αλλά κοίτα να δεις, εγώ θέλω να δει όλος ο κόσμος ότι προσεύχομαι γιατί είμαι ένας άνθρωπος άγιος, γιατί στο κάτω-κάτω μετά, άμα πάω να του ζητήσω αυτό που θέλω να ζητήσω, να ξέρουν ότι και εγώ προσεύχομαι. Άρα λοιπόν, τι κίνητρο έχεις εσύ στην προσευχή σου και για ποιο λόγο κάνεις αυτή την προσευχή. Hallelujah. Don't be like the pretenders, Να μην είμαστε λοιπόν σαν αυτούς που προσποιούνται, the hypocrites. αυτούς που το παίζουν, χριστιανοί, οι υποκριτές. For they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Assuredly, I say to you, they have their reward. Επειδή αρέσκονται να προσεύχονται όρθιοι στις συναγωγές και στις γωνίες των πλατιών, για να φανούν στους ανθρώπους. Σας διαβεβαιώνω ότι έχουν ήδη τον μισθό τους. Their answer Η απάντηση για αυτούς τους to ανθρώπους, whatever they're praying for για οποιοδήποτε και αν είναι αυτό το θέμα της προσευχής τους, is the bravo of a man. είναι το χειροκρότημα των ανθρώπων, είναι η επιβεβαίωση των ανθρώπων. Oh, well done, you prayed. Oh, you must be a big prayer. Person's opinion. Πω, προσευχάρα, είσαι πολύ καλός. Οι γνώμες των ανθρώπων δηλαδή. That's the answer. Μέχρι εκεί θα φτάσει η But I απάντησή prayed for του. healing. Why am I not healed? I prayed for provision. Why is there no provision? Μα προσεύχομαι για θεραπεία, αλλά γιατί δεν βλέπω τη θεραπεία. Προσεύχομαι για προμήθεια. Και πού είναι η προμήθειά μου. You got your reward. Κοίτα να δεις, ο μισθός για αυτή την προσευχή ήταν αυτός. When you pray, Όταν προσεύχεστε, go into your room, and when you have shut the door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. εσύ όμως όταν προσεύχεσαι μπες μέσα στο ταμείο σου. Και αφού θα έχεις κλείσει την πόρτα σου, προσευχήσου στον πατέρα σου που είναι στον κρυφό χώρο. Και ο πατέρας σου που βλέπει στον κρυφό χώρο, θα σου ανταποδώσει στα φανερά. So I always encourage you, have a place where you pray. Γι' αυτό και πάντα εγώ σας ενθαρρύνω να έχετε έναν προσωπικό χώρο για να We προσεύχεστε. pray every day, we pray all day. Κάθε μέρα να προσευχόμαστε, όλη μέρα να προσευχόμαστε. But have a set place where you go to pray in your home or your office or wherever it is. Αλλά καλό είναι και στο σπίτι μας, στο γραφείο μας, οπουδήποτε και αν μπορεί ο καθένας, να έχει ένα ιδιαίτερο προσωπικό χώρο ώστε να μπορεί να προσεύχεται. And I don't recommend it be your bed. Και δεν σας συστήνω με τίποτα να είναι το κρεβάτι σας αυτός ο χώρος. Amen. Because as long as you want to pray, you're going to not pray that long. Γιατί όσο και η πρόθεσή σου να είναι να προσευχηθείς, αυτό το κρεβάτι δεν θα σε αφήσει να προσευχηθείς όσο θέλεις. When you pray, you get relaxed. Sorry? When you pray, you get relaxed. Γιατί όταν προσεύχεσαι κάπως χαλαρώνεις, Because you know it's been answered. γιατί ξέρεις ότι ήδη έχεις πάρει απάντηση. You might have sat down on your bed. You weren't lying down. No, because we're not praying and lying down. We sat down. Μπορεί απλά να κάθεσαι στην άκρη του κρεβατιού σου, δεν σου λέω τώρα να έχεις And ξαπλώσει you were tense and you were worked up. και έχεις όλη την ένταση και το ρυθμό της προσευχής. Maybe you were a little bit worried. Μπορεί να έχεις και λίγη ανησυχία, But then you prayed αλλά προσευχήθηκες and it all lifted. και όλα αυτά σηκώθηκαν τα βάρη. And you fell. Και σηκώθηκαν τα βάρη και εσύ ξάπλαρες. Amen. Καλό είναι αυτό. So, Άμα σηκώθηκαν. not bad. If you can't sleep, that's how you sleep. Δόξα στον Κύριο. Αυτό είναι και πολύ καλός τρόπος. Αν δυσκολεύεσαι να κοιμηθείς, έτσι θα σε βοηθήσει πάρα πολύ And αυτό. let me tell you another secret to good sleep. Και να σας πω και ένα άλλο μυστικό για καλό ύπνο. New pillows. Καινούρια μαξιλάρια.
Esther just bought us new pillows a week ago or so. Η Έστερ αγόρασε καινούργια μαξιλάρια για μας τώρα, κάμια εβδομάδα περίπου. Oh, I've been sleeping so well. Κοιμάμαι σαν μωρό. I didn't realize. Και δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Not a special pillow. Δεν ήταν κάποιο ιδιαίτερο μαξιλάρι. You know, I had a special pillow. Είχα ένα τέτοιο μαξιλάρι ειδικό. You know, because sleep is so important. Γιατί ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός. So I paid a large amount of money. I'm embarrassed to say how much. Έκανα μια μεγάλη επένδυση λοιπόν σε αυτά τα προϊόντα ύπνου. Ντρέπομαι να σας πω πόσα έδωσα. It was a special pillow. Γιατί ήταν ένα ειδικό μαξιλάρι. Memory foam. Με αφρό μνήμης. It remembers how you sleep. Θυμάται τον ύπνο σου. I can't even remember how I sleep. Never mind the pillow. Ούτε καν εγώ δεν θυμάμαι τον ύπνο μου. Θα θυμάται το μαξιλάρι, τον ύπνο μου. I don't know if this happens to you, but it happens to me. Δεν ξέρω αν σας συμβαίνει εσάς αυτό, αλλά εμένα μου συμβαίνει. Well, not so much the last couple of weeks. Όχι τόσο πολύ τις τελευταίες 2 εβδομάδες. But I get into bed. Αλλά πάω στο κρεβάτι, I'm ξαπλώνω like, which way do I sleep? και δεν θυμάμαι από ποια πλευρά βολεύομαι. Do I sleep like this? Κάτσε, από εδώ βολεύομαι έτσι. Is it better like this? Ή μήπως από εδώ βολεύομαι καλύτερα. Maybe on my back? Μήπως ανάσκελα. Yeah, because sometimes in the afternoon you lie on your back and you sleep. Γιατί ξέρετε, ο καλύτερος ύπνος ο μεσημεριανός, τι είναι, είσαι αραχτός με το σταυροπόδι, ανάσκελα και κοιμάσαι τέλεια. Doesn't work at night. Το βράδυ δεν είναι το ίδιο. And then one day I saw a picture. Και μια μέρα είδα μια εικόνα, Have you φωτογραφία. ever seen in the movies and all those places when they draw the outline of a dead person? Αν έχετε δει σε διάφορες ταινίες, ας πούμε, που είχε γίνει ένα έγκλημα, πάνε, στην Αμερική γίνονται αυτά, εδώ δεν γίνονται αυτά, και κάνουν γύρω-γύρω το περίγραμμα του πτώματος. This is where they laid. Και εκεί είναι που βρήκαν εξάπλα το μακαρίτι. And every time it's in this position. Και κάθε φορά είναι έτσι. One hand up, one leg down, one hand down, or was it the opposite way? I don't remember. Anyway, so I go into this, I'm like, oh, this is comfortable. Και πάντοτε τον μακαρίτι τον βρίσκουμε έτσι με το ένα χέρι πάνω, το άλλο πόδι δίπλα, το άλλο τεντωμένο. Και λέω, κάτσε ρε παιδί μου, να το κάνω κι εγώ αυτό το πράγμα. Και λέω, βολικό είναι αυτό. Always the same shape. Και είναι πάντα η ίδια You στάση see the outline. του τεθνεόντος. One hand up, one hand on the side, one leg to the side and one leg straight. Και βλέπεις τέλος πάντων όλη αυτή την παντομήμα σε περίγραμμα θύματος, νεκρού. It's a comfortable way to sleep. Και είναι πολύ βολικό για να κοιμάσαι. Anyway, until your arm gets sore in the middle of the night because it's up here. But anyway, so Βέβαια, υπάρχει περίπτωση να μου διάσει το χέρι σου μέσα στη μέση της νύχτας, γιατί έχεις κάτσει λίγο κάπως έτσι. Αλλά τι να κάνεις, δεν μπορείς να έχεις όλα. if you can't sleep, pray. Αν λοιπόν έχεις αϊπνίες, ξεκίνα με προσευχή. Amen. And new pillows. Και καινούρια μαξιλάρια, αν είναι Another εφικτό. hindrance to prayer. Να δούμε ένα άλλο εμπόδιο τώρα στην προσευχή. Selfishness. Ο εγωισμός. God is not our heavenly Ayo Vasili, Santa Claus. Ο Θεός δεν είναι ο ουράνιος Άγιος Βασίλης. Greed, Με απληστία, lust, με ορέξεις. and selfish prayers are unanswered prayers. Συγγνώμη, αυτές οι προσευχές που γίνονται με απληστία, με λεμαργία και με εγωισμό, εγωκεντρισμό, είναι προσευχές που δεν θα βρουν απάντηση. God is more, now listen to this. Ακούστε αυτό. God is more concerned with changing the quality of our life than just giving us stuff. Τον Θεό τον ενδιαφέρει πολύ περισσότερο να βελτιώσει την ποιότητα της ζωής μας από το να μας πετάει διάφορα υλικά αγαθά. Let's go to James again and look at this time. Let's go to James chapter 4. Θα πάμε πάλι στον Ιάκωβο, αυτή τη φορά στο κεφάλαιο 4 And let's look at verse 3. και εδάφιο 3. You ask and you do not receive Ζητάτε και δεν παίρνετε, because you ask amiss. γιατί ζητάτε με κακή πρόθεση. There you go. See, the English was kind, the Greek, straightforward. Κακή πρόθεση. Το αγγλικό ήταν ευγενικό, ενώ το ελληνικό τα λέει έξω από τα δόντια. Κείμενο. That you may spend it on your pleasures. Για να δαπανίσετε στις ειδονές σας. Gimme, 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 my name is Jimmy. Θα το πω πάλι στα ελληνικά. Είμαι ο Θεοδόσης και ήρθα να μου δώσεις. Και ο Θεοδόσης
Και έχω το όνομα του Θεού μες στο όνομά μου. Ακριβώς. You know, I even have God's name in my name. My name is Godfrey. I have to find something that rhymes with that. Okay, to work with Theodosi. Theodoro. Oh, no, Theodore. Okay, anyway, praise God. So we don't want selfishness. Αλλά τι θέλω να πω πέρα από τα αστεία, δεν θέλουμε τον εγωισμό, την ιδιοτέλεια μέσα στην προσευχή Again, μας. nothing wrong with asking Και πάλι δεν υπάρχει τίποτα μεμπτό στο να ζητάμε for your needs and your desires για πράγματα τα οποία τα έχουμε ανάγκη ή πράγματα τα οποία τα επιθυμούμε, τα or θέλουμε στη your ζωή μας. wants. Για πράγματα τα οποία είναι επιθυμία μας. Because I love this saying. Γιατί υπάρχει μια έκφραση που μου αρέσει πάρα πολύ. If your wants are taking, if you get what you want, Αν πάρεις αυτά που θέλεις, all your needs are taken care of. σημαίνει ότι έχουν καλυφθεί αυτά που χρειάζεσαι. Amen. If you just take care of your needs, you might have some more wants. Γιατί αν απλά αρκήσεις στο να καλύπτονται μόνο οι ανάγκες, οι βασικές ανάγκες, αυτό σημαίνει ότι θα εκκρεμούν κάποιες επιθυμίες που έχουμε στη We ζωή. can't forget Όμως δεν γίνεται να ξεχνάμε we are blessed ότι είμαστε ευλογημένοι to be a blessing. για να γινόμαστε ευλογία. But the biggest way we are a blessing, Και ο καλύτερος τρόπος για να γινόμαστε εμείς η ευλογία, for all of you kids watching, ειδικά για εσάς τα παιδιά το λέω που μας παρακολουθείτε, is being obedient to your parents. εσείς τα παιδιά ειδικά είναι να ακούτε τη μαμά και τον μπαμπά. Amen. And then when you start earning money Και όταν θα έρθει η ώρα που θα βγάζετε τα δικά σας λεφτά and you have things, και έχετε διάφορα πράγματα, we give. τότε δίνουμε, προσφέρουμε. We're here to be a blessing is to give. Σε αυτή τη ζωή ήρθαμε για να είμαστε ευλογία για τους άλλους και ευλογία είναι το να δίνουμε, να προσφέρουμε. Oh, but I pray for a lot of people. Ναι, λέγω, προσεύχομαι για ένα σωρό ανθρώπους. Praise God. Keep praying. Δόξα στον Θεό και καλά κάνεις, συνέχισε. But to your prayer, add giving. Αλλά πρόσθεσε και την προσφορά στην προσευχή σου. Find needs that you can sow into Δες σε ποιες ανάγκες θα μπορούσες και εσύ να συνεισφέρεις. after your tithes. Πέρα από τα δέκατα που Amen. προσφέρεις. You give your tithes. Δίνεις τα δέκατά σου, Hallelujah. Because that's the Lord's. γιατί έτσι κι αλλιώς στον Κύριο ανήκουν. We don't mess with that. Δεν παίζουμε παιχνίδια με τα δέκατα. But then look for people to bless. Πέρα από αυτό όμως, ψάξε να βρεις πώς μπορείς να ευλογήσεις τους ανθρώπους δίπλα σου. Especially the poor. Ιδιαίτερα ανθρώπους που είναι ενδεείς, είναι φτωχοί. Especially the poor. Ιδιαίτερα τους φτωχούς. And pray. Και προσευχήσου. Because, some people don't give to other people because they think that they're okay. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν προσφέρουν στους άλλους, γιατί νομίζουν ότι εντάξει, μωρέ, θα τα βγάλει πέρα. They think, oh, that person looks okay. But if God tells you to give, you give. Ή μπορεί να βλέπεις τον άλλον εξωτερικά και να λες εντάξει, μια χαρά είναι αυτός ή αυτή, δεν έχει κάποια ανάγκη να δώσω. Αλλά αν ο Θεός σου λέει να πας να δώσεις σε αυτόν τον συγκεκριμένο άνθρωπο, κάνε αυτό που λέει ο Θεός. Amen. Αμήν. No matter what. Ό,τι και να συμβαίνει γύρω-γύρω. The Lord once told me to give to one of the richest people I know. Κάποια στιγμή ο Θεός μου είπε να πάω και να δώσω σε έναν από τους πιο πλούσιους ανθρώπους που έχω γνωρίσει ποτέ μου. Okay. And it was just in me because everyone comes to him and asks for money. Και αυτό ήταν κάτι διαφορετικό, γιατί όλοι πήγαιναν και δεν του έδιναν, του ζητούσαν λεφτά. When you got hundreds of millions of dollars, people ask. Γιατί όταν είσαι πολυεκατομμυριούχος, θα έρθουν άνθρωποι και θα ζητήσουν λεφτά από σένα. And I went there and I gave it to him. Αλλά εγώ πήγα σε αυτόν και ήθελα να του δώσω εγώ. I've never seen a more shocked person. Δεν έχω δει άνθρωπο περισσότερο σοκαρισμένο στη ζωή μου από αυτόν. And you know what? He turned around, Ξέρετε, γύρισε, he put his hand in his pocket, έβαλε το χέρι του μες στην τσέπη and he said, thank you. και μου λέει, «Σε ευχαριστώ». Και έφυγε. Amen. Αμήν. Praise God. Δόξα σε Κύριε. Hallelujah. Some people give expecting to get. Well, I'm going to give to you so that you can give to me. No. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν με σκοπό να έχουν απολαβές. Κοίτα να δεις, θα σου δίνω εγώ σήμερα και έχω λαμβάνει από σένα. Όχι, δεν πάει έτσι. God is our provider, Ο Θεός είναι ο χορηγός μας. not man. Όχι ο άνθρωπος. Amen. Αμήν. So make sure there's no selfishness. Να φροντίζουμε λοιπόν να μην υπάρχουν εγωιστικά κίνητρα στις προσευχές μας. Now, I think, the biggest hindrance to answered prayer Τώρα, προσωπικά πιστεύω ότι το μεγαλύτερο εμπόδιο στην απάντηση στις προσευχές μας is unbelief. είναι η ολιγοπιστία. We're in James. Go to James chapter 1. Μιας και είμαστε στον Ιάκωβο, πάμε στο κεφάλαιο 1. Okay. There's people who believe
Υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν, yet ask in unbelief. όμως όταν προσεύχονται με ολιγοπιστία. They believe God can, Μπορούν ότι ο Θεός, πιστεύουν ότι ο Θεός μπορεί, they believe in God, πιστεύουν τον Θεό, they believe He's wonderful, πιστεύουν πόσο υπέροχος they είναι, believe He blesses, πιστεύουν ότι ο Θεός ευλογεί, but they don't ask in faith. όμως όταν ζητούν, δεν ζητούν με πίστη. If you look at James chapter 1 and verse 6, Να δούμε τι λέει στον Ιάκωβο 1:6. let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Ας ζητάει όμως με πίστη, χωρίς να διστάζει καθόλου, επειδή αυτός που διστάζει μοιάζει με κύμα της θάλασσας που κινείται από τους άνεμους και συνταράζεται. Or let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Επειδή ας μην νομίζει ο άνθρωπος εκείνος ότι θα πάρει κάτι από τον Κύριο. I believe he can. Ναι, πιστεύω ότι I μπορεί. believe he does. Πιστεύω ότι ο Θεός το κάνει. But I'm not sure he's going to do it. Αλλά δεν έχω τη βεβαιότητα ότι θα το κάνει. I'll try it. Θα το προσπαθήσω. Let's see. Να δούμε τι θα γίνει. That's not faith. Αυτό δεν είναι πίστη όμως. Faith doesn't try. Η πίστη δεν κάνει πειράματα. Faith does. Η πίστη κάνει πράξεις. Faith believes Η πίστη πιστεύει. completely 100%. 100% ολοκληρωτικά. There's no maybes. Δεν υπάρχουν ίσως. No maybes. Όχι ίσως. It's 100% sure. Αλλά υπάρχει 100% βεβαιότητα. Oh, well, I'm going to pray because that's what we're supposed to do. Εντάξει, εγώ προσεύχομαι γιατί σαν χριστιανοί έτσι πρέπει να κάνουμε. It's unbelief. Αυτό είναι ολιγοπιστία. Amen. Get rid of unbelief. Ξεφορτώσου την ολιγοπιστία. Ask in faith Ζήτα με πίστη. with no doubting whatsoever. Και χωρίς ίχνος δισταγμού. Amen. Because if you have doubt, Γιατί αν έχεις μέσα σου δισταγμό, do not suppose that you will receive anything. να μην θεωρήσεις ότι θα λάβεις οτιδήποτε. And the final hindrance that we have to prayer, Και το τελευταίο εμπόδιο στην προσευχή μας, which everybody should know, κάτι που όλοι θα έπρεπε να ξέρουν, but we seem to skip it, αλλά φαίνεται ότι το παραλείπουμε, is disobedience. είναι η ανυπακοή. Disobedience, just straight out disobedience. Ανυπακοή ξεκάθαρα. Let's go to 1 Samuel. Πάμε στην Α Σαμουήλ. Hallelujah. Αλληλούια. And chapter 28. Στο κεφάλαιο 28. There we go. Okay. And let's look at verse 6. Να δούμε τι λέει το εδάφιο 6. So here we see Saul praying Εδώ βλέπουμε τον βασιλιά Σαούλ να προσεύχεται. after he had gone, he's praying to God after he had been disobedient by going and asking a medium. Εδώ βρίσκουμε τον βασιλιά Σαούλ να προσεύχεται στον Θεό, αφού πρώτα όμως έχει πάει να συμβουλευτεί ένα medium. Okay. And when Saul inquired of the Lord, Και ο Σαούλ, verse 6, και ο Σαούλ ρώτησε τον Κύριο, the Lord did not answer him αλλά ο Κύριος δεν του απάντησε, either by dreams or by Urim or by the prophets. ούτε με όνειρα, ούτε με το Ουρίμ, ούτε με προφήτες. Blatant disobedience will keep you from getting your prayers answered. Η ανυπακοή, η ξεκάθαρη ευθεία ανυπακοή προς τον Θεό θα εμποδίσει την απάντηση στις προσευχές σου. Disobedience, not doing what the word tells you to do. Η ανυπακοή τι είναι? Να μην κάνεις αυτά που σου λέει ο Λόγος του Θεού να κάνεις. Not doing what God's told you to do. Για να μην κάνεις αυτά που ο Θεός σου είπε προσωπικά να κάνεις. If God told you to go to Sindagma and you didn't go to Sindagma, that's disobedience. Αν ο Θεός σου είπε πήγαινε στο Σύνταγμα σήμερα για κάποιο λόγο και εσύ δεν το έκανες αυτό, αυτό είναι ανυπακοή. Well, that's not in the word. Ναι, αλλά δεν βρίσκεται στο λόγο αυτό γραμμένο. God spoke to you Ναι, αλλά ο Θεός σου μίλησε and you didn't obey. και εσύ δεν τον υπάκουσες. Blatant disobedience. Αυτό είναι ευθεία ανυπακοή. You can't expect God to help you when you are rebelling against Him. Επομένως, μην έχεις την απέτηση από τον Θεό να σε βοηθήσει όταν εσύ έχεις κάνει ανταρσία εναντίον του. There's a quote from a book. Υπάρχει ένα ρητό που έχει πάρθει από ένα βιβλίο. You may be very sure. Okay.
you may be very sure men fall in private long before they fall in public. Να είστε βέβαιοι ότι οι άνθρωποι αποτυγχάνουν στην ιδιωτική σφαίρα πολύ προτού αυτό φανεί στην δημόσια σφαίρα. Okay. Disobedience. Η ανυπακοή. Disobedience. Η ανυπακοή. Go to 1 Samuel 15 and 22. Μένουμε στο Α Σαμουήλ, πάμε 15-2. 15-22. Συγγνώμη, 15-22. So Samuel said, Και ο Σαμουήλ είπε, Has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? μήπως ο Κύριος αρέσκεται στα ολοκαυτώματα και στις θυσίες, όπως το να υπακούμε στη φωνή του Κυρίου? Behold, Δες. behold. Ιδού, δες. What does it say? This. Δες. Okay. When God tells you to look at something, you better look at it. Όταν ο Θεός σου λέει ιδού, δες He's κάτι, saying, look here. καλά θα κάνεις να δεις Look. αυτό που σου What? λέει. What is he saying to look at? Λέει λοιπόν να δεις κάτι και τι λέει να δεις? To obey is better than sacrifice. Η υποταγή είναι καλύτερη από τη θυσία. Amen. Amen. But Lord, look what I sacrificed. Look what I gave up. Look what but you didn't do what I told you. Ναι, Κύριε, δες εγώ τι θυσίασα, δες εγώ τι άφησα στην άκρη για χάρη σου. Ναι, αλλά δεν έκανες αυτά που σου ζήτησα εγώ να κάνεις. To obey Και η υπακοή λέει, is better than sacrifice. η υποταγή είναι καλύτερη από τη θυσία. And to heed than the fat of rams. Και η υπακοή παρά το πάχος των κρυαριών. Do what God tells you to do all the time. Απλά κάνε αυτό που σου λέει ο Θεός να κάνεις. Να το κάνεις αυτό συνέχεια. All the time. Συνέχεια. Do what God says. Να κάνεις αυτό που σου λέει ο Θεός. And your prayers won't be hindered. Και οι προσευχές σου θα λειτουργούν ανεμπόδιστα. So praise God Δόξα στον Θεό for λοιπόν insight, for revelation. για την φώτιση, για την αποκάλυψη. Get rid of bitterness. Ας ξεφορτωθούμε κάθε πικρία. No hypocrisy in your life. Να μην υπάρχει ίχνος υποκρισίας μέσα στη ζωή μας. Be real, be true. Να είμαστε αληθινοί άνθρωποι και ειλικρινείς άνθρωποι. No selfishness. Χωρίς εγωισμό και ιδιοτέλεια. Stop thinking about yourself only. Να πάψουμε με λίγα λόγια να σκεφτόμαστε την πάρτη μας. Think about others. Να σκεφτόμαστε και τον διπλανό Help μας. those that cannot help you. Και όχι μόνο αυτούς που μπορούν να μας βοηθήσουν. Amen. No unbelief. Χωρίς ολιγοπιστία. When you pray, make sure you are in faith. Και όταν προσευχόμαστε να φροντίζουμε να είμαστε σε πίστη. And get rid of disobedience. Και φυσικά να απαλλαγούμε από την ανυπακοή. Let's stand. Hallelujah. Παρακαλώ να σταθούμε. If you've been disobedient in anything, Αν παράκουσες τον Θεό σε οποιοδήποτε τομέα, just ask God to forgive you. απλά ζήτα από τον Θεό να σε συγχωρέσει. Let's stand right now. Ας σταθούμε παρακαλώ αυτή την ώρα όλοι. Father God, Πατέρα μας και Θεέ μας, we come before you as yours, Lord, ενώπιον σου Κύριε ερχόμαστε σαν άνθρωποι δικοί σου, your children. σαν παιδιά δικά σου. Father God, we ask for you to forgive us, Lord. Σου ζητάμε Κύριε να μας συγχωρέσεις. Forgive us where we've held on to unforgiveness. Συγχώρεσέ μας Κύριε όπου και αν κρατήσαμε εμείς ασυγχωρησία. If there's been any bitterness, Αν έχει βρεθεί μέσα μας κάποια πικρία, we just repent, Lord. μετανοούμε Κύριε αυτή τη στιγμή. We repent. Μετανοούμε. We thank you, Lord, Σε ευχαριστούμε Κύριε for forgiving us, που μας συγχωρείς. and we forgive. Συγχωρούμε κι εμείς. Lord, Κύριε, if we've been hypocrites in any way, αν φερθήκαμε σαν υποκριτές σε οποιοδήποτε τομέα, if we've been saying but not doing, αν μείναμε στα λόγια και όχι στα έργα, or just saying, or just doing to do, ή αν κάναμε έργα μόνο και μόνο για να φανούν, forgive us, Lord. συγχώρεσέ μας, Κύριε. We repent. Μετανοούμε. Father God, if we've been selfish in any way, Πατέρα και Θεέ μας, αν με κάποιο τρόπο φανεί εγωιστές when we haven't thought of others,
Και δεν σκεφτήκαμε τους διπλανούς μας. when we've just been stuck in our issues and what's going on in our lives. Αλλά αναλωθήκαμε εγωκεντρικά στα δικά μας προβλήματα και σε αυτά που εμείς ζούμε στη ζωή μας. Father God, we repent of that. Κύριε, μετανοούμε για αυτό το πράγμα. Forgive us, Lord. Συγχώρεσέ μας, Κύριε. Forgive us. Συγχώρεσέ μας. Father God, where we haven't believed you, Και Πατέρα, όπου ολιγοπιστήσαμε σε Σένα, where we haven't been in faith, όπου δεν σταθήκαμε στην πίστη, we repent, Lord. μετανοούμε, Κύριε. Forgive us. Συγχώρεσέ μας. And Lord, Και Κύριε, wherever we've been disobedient, όπου κι αν φανήκαμε ανυπάκοοι, wherever we haven't done what you've told us to do, όπου κι αν δεν κάναμε αυτό που μας είπες εσύ να κάνουμε, we ask you to forgive us, Lord. σου ζητάμε, Κύριε, να μας συγχωρέσεις. When we've gone beyond you, Lord. Γιατί, Κύριε, εμείς δεν μπορούμε Now, when we have gone beyond you, Συγγνώμη. Σε όποιο σημείο κι αν φύγαμε εμείς μακριά σου, πέρα από σένα, we repent, Lord. μετανοούμε, Κύριε. And we bring ourselves into you, Lord. Και επανερχόμαστε και πάλι σε σένα. We constrain ourselves to your will, to your desires. Και συσφίγγουμε, Κύριε, τον εαυτό μας με τις δικές σου επιθυμίες και το δικό σου θέλημα. To your plan, Lord. Και το δικό σου σχέδιο, Κύριε. Let it be Γεννηθεί το in our lives στις ζωές μας. as it is in heaven, Lord. Ως εν ουρανό. You are our Redeemer. Εσύ είσαι ο λυτρωτής μας. And we just thank you, Lord, Και σε ευχαριστούμε, for Κύριε, redeeming us, γιατί μας έχεις for λυτρώσει. forgiving us, Μας έχεις συγχωρέσει. for washing us clean, Μας έχεις καθαρίσει. for setting us right, Και μας έχεις κάνει σωστούς. that we may walk in the fullness of all that you have for us. Για να μπορούμε να βαδίζουμε στην πληρότητα των όσων έχεις εσύ για We μας. thank you for that, Lord. Σε ευχαριστούμε για όλα αυτά, Κύριε. Tonight, Lord, Και απόψε, we Κύριε, give you all the glory, σε σένα δίνουμε όλη τη δόξα, all the honor, όλη την τιμή and all the praise. και όλον τον έπαινο. In Jesus' mighty name. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού Amen, προσευχόμαστε. amen, amen. Αμήν. Και Hallelujah. αμήν. Praise God. Δόξα στον Κύριο. Be free. Να είστε ελεύθεροι. Hallelujah. Αλληλούια. Well, that's all I have for you tonight. Αυτά είχα για σας απόψε. Amen. Tomorrow morning, praise God, we have prayer Hallelujah. 9 o'clock. Δόξα στον Κύριο. Αύριο το πρωί έχουμε την προσευχή μας στις 9 η ώρα. Join us on Zoom. Σας περιμένουμε στο Zoom. Amen. Αμήν. Hallelujah. Friday night, Και Παρασκευή απόγευμα, 7 o'clock, 7 η ώρα, marriage and family seminar. έχουμε το σεμινάριο για τον γάμο και την οικογένεια. Amen. Praise God. Δόξα στον Κύριο. And Sunday morning, we have church. Και την Κυριακή το πρωί εδώ για την εκκλησία μας. And you're all welcome. Και φυσικά είστε όλοι ευπρόσδεκτοι. God bless you all. Ο Θεός θα σας ευλογεί όλους. See you in prayer tomorrow. Τα λέμε αύριο στην προσευχή.